Αν θέλει κάποιος να δει αυτό το σκύλο, να του κάνουμε ό,τι θέλει για το ματάκι του που το βλέπω κάπως, να βοηθηθεί. Με πρωτοβουλία της κυρίας Κωνσταντίνας μας, άλλο ένα όνειρό της θα εκπληρωθεί. Θα μοιράσουμε ρούχα σε κόσμο που το έχει πραγματικά ανάγκη και με τη στήριξή σας πραγματικά ολονών. Θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για το παιδί που έχει και μας έδωσε τόσα ρούχα. Είναι ευχής έργων. Κάποιοι τα ζητήσανε. Όλοι σας, είτε φαγητό είτε ρούχα, ευχαριστούμε όλους σας. Και είναι και αυτό σταλμένο από το Θεό. Το υπερευχαριστώ και για το υπέροχο μπουφάν. Θα μοιράσουμε σε όλο τον κόσμο, σε όσες περισσότερες περιοχές μπορούμε και θα σας ζητήσουμε μια συγγνώμη προκαταβολική, διότι εγώ θα τραβάω το βίντεο. Δεν έχουμε κάποιον να μας τραβάει δυστυχώς αυτή τη φορά. Ξεκινάμε με την κυρία Κωνσταντίνα από τον Πειραιά. Να αφήσουμε στον κύριο, κυρία Κωνσταντίνα. Καλησπέρα. Συγγνώμη που ενοχλώ. Καλησπέρα. Καλά, είσαι καλή χρονιά. Καλά. Κωνσταντίνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς σε λένε? Ιωάννη. Ιωάννη μου, αγάπη μου. Ξέρεις, σήμερα έχουμε ένα πετελονάκι και μία μπλουζίτσα να φορέσεις. Είναι unisex και είναι καθαρά, πεντακάθαρα, καινούρια. Να τα βάλεις. Να σας έχει ο Θεός άλλη καλά. φορά θα ξανάρθουμε. Πραγματικά ό,τι Τώρα καλύτερο. ήρθαμε πειρα, πρώτη φορά. Πολύ καλή ανθρώπη. Έχεις το καλύτερο αφεντικό του κόσμου. Τι άνθρωπος είναι αυτός, μπράβο αγάπη μου. Αν θέλει κάποιος να δει αυτό το σκύλο, να του κάνουμε ό,τι θέλει για το ματάκι του που το βλέπω κάπως, να βοηθηθεί να ρωτήσουμε, θα θέλει ο άνθρωπος. Συνεχίζουμε με Πειραιά. Γεια σου, καλά είσαι? Σήμερα μοιράζουμε ρούχα και σου φέραμε ένα ζεστό έτσι, παντελονάκι και μία μπλουζίτσα. Πώς σε λένε? Χάρηκα, Θοδωρή μου. Είσαι καλά? Παναγιά κοντά σου. Τι σας έχουν πει ότι θα... Για πες Από μου. τον καινούριο χρόνο, ξέρω εγώ, θα τον κοιτάξουμε για σπίτι. Για και σπίτι. θα κάνει κίνηση. Και ακόμα 2 μήνες κοντεύουνε. Γι' αυτό όποιος το δει κάποιος αρμόδιος, όπου σας έχει κοροϊδέψει, προφανώς δεν γνωρίζω, Και αλλιώς να σας βρει ένα χρειαζόμαστε σπίτι και μια στέγη. Ήρθαμε στην Ομόνια που υπάρχει πολλοί κόσμος και εδώ που έχει Όπου μεγάλη ανάγκη. για ζεστασιά και Για πάμε. ζεστασιά. Πάμε ψυχάρα. Οπωσδήποτε. Καλησπέρα. Θα σας αφήσω εδώ μία μπλουζίτσα και ένα παντελόνι να σας ζεσταίνει. Να είσαστε καλά και όποτε μπορείτε, καληνύχτα. Δεν πειράζει, μην τον ξυπνάμε τον κόσμο. Όχι, Και εδώ. όχι, να μην ξυπνάμε τον κόσμο. Γεια σας. Να σας Δεν ήθελα αφήσουμε. να σας ξυπνήσω. Θα σας αφήσουμε μια σακουλίτσα Είναι ρούχα. ρούχα. Ό,τι μας δώσανε. Καληνύχτα σας. Θέλετε ρούχα? Ναι, Δώστε θα σας στον κύριο. ψάχναμε. Έλα. Να πάρετε μία μπλουζίτσα και ένα παντελόνι. Ένας είσαστε. Να είστε είστε καλά, να καλά, σας για έχει το ο Θεός κρύο, καλά. ό,τι μας δώσανε και θα ξανάρθουμε ό,τι μπορούμε.